Βάλσαμο στην καρδιά μου, μια που έρχομαι από τις χώρες του μοναχισμού, από την Θεοβάδιστον Αίγυπτον. Με πολλή ταπείνωση προσκύνησα το εικόνισμα της Παναγίας. Πόσο το επιθυμούσα η καρδία μου, μια που 9 χρόνια τώρα συμπληρώθηκαν από τότε που με αξίωσε η Παναγία να έλθω, να κάνω το προσκύνημα που δεν πρόλαβε ο αείμνηστος προκάτοχός μου, πολύκλαυστος Πατριάρχης Πέτρος το 2004. Είχα έρθει το 5 για να ευχαριστήσω την Παναγία μας για τα ελέη της και τους εκτιρμούς της. Έρχομαι και πάλι μετά από 10 ολόκληρα το 14 για να τιμήσω με στη Μονή Βατοπεδίου ένα αγιασμένο προκάτοχό μου, ο οποίος κατήγετο και από το νησί που έχω γεννηθεί από την Κρήτη, τον Άγιο Γεράσιμο τον Παλαδά. Βρίσκομαι εδώ, σεβαστέ μου Πατέρα Στέφανε, με ευλογία και κανονική άδεια του κανονικού επισκόπου του τόπου τούτου, του Παναγιωτάτου και Σεπτού μας Οικουμενικού Πατριάρχου Βαρθολομαίου, και τον ευχαριστώ, διότι όταν στη σύναξη των προκαθημένων εξέφρασα την επιθυμία μου, μόλι του την καρδιά μαζί με την περαυτόν Ιερά Σύνοδο μου έδωσαν την ευλογία και αυτή τη χαρά να βρίσκομαι κοντά σας σήμερα, όχι μόνο ως ο Πάπας και Πατριάρχης Αλεξανδρίας, αλλά ένας ταπεινός διάκονος της Εκκλησίας του Χριστού, που αγαπώ τον μοναχισμό, γιατί πάντα αισθάνομαι μέσα μου πρώτα μοναχός και μετά Πατριάρχης. Συγκινούμε διότι, σεβαστέ μου γέροντα, συμπληρώνονται 40 ολόκληρα χρόνια από το 1974, όσα σαν ένας ταπεινός μοναχός από το μοναστήρι της Αγκαράθου, και ευχαριστώ τους πατέρας που έψαλαν το τροπάριο της Παναγίας, είχα έρθει για να προσκυνήσω το Άγιον Όρος. Τα δάκρυά μου, η χαρά μου όταν πάτησα, έσκυψα και φίλησα το έδαφος της υπεραγίας Θεοτόκου, να πάω για λίγο, θυμάμαι, στη Μονή Ξηροποτάμου και ανέβω μετά στα Κρητικά κελιά. 40 ολόκληρα χρόνια από τότε που επισκέπτηκα το Άγιον Όρος. Πέρασαν τόσα χρόνια και όμως η καρδιά μου, η προσευχή μου είναι πάντα κοντά σας. Πριν ξεκινήσω αυτό το ταξίδι μου, βρέθηκα για λίγο, γιατί έπρεπε να πάω στην έρημο του Αββά Αντωνίου. Και τότε